Άρα μισό λεπτό. Μια φορά από τσέτα. Θα πάρω τη δουλειά. Δεν πάει να κάνει εσύ. Και μετά να δεις και 8 τα μηνύματα. Γιατί το λέει αυτό άραγε? Γιατί ξέρεις τι μου κάνετε. Εμείς δεν σου κάναμε τίποτα, ο Μπίλης σου έκανε. Τα ακούς μουνάκι? Στεγνά. Άντε να σου βγάλει μια καλή φωτό. Πού είναι, στη Ρώμη, με ένα σπίτι. Πλήρωνε. Είναι στη Ρώμη, δεν πρέπει να πληρώσει. Δεν έχει δισταθεί ακόμα. Πού σου έρχομαι. Πώς περιμένει. Κοίτα ποια ταινία έχει. Κοίτα ποια ταινία έχει. Τι θα φάμε. Ο Λαλάκης. Τι θα φάμε. Ω, άστο. Να βάλεις λίγο. Να θα φάμε να πει τη δάσουλα. Τι θα γίνει, Λένα, θα σιδερώσεις? Άσο τη λαμπάδα μου. Όχι, όχι, δεν θέλω να πω. Δεν θέλω να πω. Άστο να σιδερώσει ο άντρας να τον υποσιδερώνει. Όχι, λάμπη.